Και γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα παίξουμε κι άλλο Mobile Legends. Θα παίξω με έναν φίλο μου που είναι από δίπλα μου αυτή τη στιγμή. Μίλα βλάκα! Αλλά θα πάρω το καινούργιο τον παίκτη, δεν ξέρω. Ναι, παιδιά, βγήκε καινούργιος παίχτης. Όσο ξέρετε το Mobile Legends είναι αυτός εδώ. Θα τον αγοράσω. Παιδιά, αν μπορούσα να σας δείξω πόσα λεφτά έχει, θα σας το είχα δείξει αυτή τη στιγμή. Έχει 31.902 και αυτός κάνει 32.000. Μπες. Και με έτυχε Νάνα και λέει Λαλαλ. εγώ θα κάνω την Νάνα. Γουνζάω. Ω, κλειν. Αυτό παιδιά θα το πάρω. Ναι. Έχω ένα κόλλο που μπορώ να το πάρω. Το κόλπο. Μπορώ να σου το κάνω. Το δικό μας δεν είναι. Ναι. Έχουμε παιδιά κάνει ένα κόλπο στο Mobile Legends και παίρνουμε όποιο skin θέλουμε και τέτοια. Αλλά δεν θα το κάνουμε ακόμα γιατί είμαστε σε Πρέπει βίντεο. να περάσουμε πάνω από 7 μέρες και Ναι. μετά μπορούμε. Γιατί κάνει ένα update. Ένα αρκετό μεγάλο update. Ω, Οκ, αντιπαλεκαρία. αντιπαλικαρίνα έχει τέτοια δευτεράκια. Εσύ δεν έχεις. Εμένα μου τέλειωσε εκείνο. Τι είναι, τι ήταν εκείνο. Που είχα πολλούς παίχτες. Αυτό σημαίνει ότι έχεις πολλούς παίχτες. Αυτό σημαίνει ότι έχεις πολλούς Ότι παίχτες. καλός. Τότε εμένα γιατί δεν με βγάζει ότι είμαι καλός μου γουζάω. Ούτε με γενικά, κλείνεις. με όλους παίχτες μπορείς. Α, με όλους τους παίχτες όλους είμαι καλός. Δεν ξέρω τώρα. Παιδιά, άμα με έβγαζε τώρα γουζάω ή τον φίλο μου από δίπλα. Δεν μου είχε, αλλά τώρα έγινε να μπανότερο. Ναι, ο Γουντζάο τώρα έγινε για... δεν είναι καθόλου καλός. Γιατί δεν είναι καλός. Ο Γουντζάο. Εννοούσε ο τέτοιος. Αυτός ο βλάκος. Ο Γιστασίν. Νάτος, αυτός εδώ ο βλάκας, κοιτάξτε τον. Αυτός από δίπλα μου, Μιχαήλ, 1992. Παιδιά, έχει και ο φίλος μου κανάλι, κάντε του μια εγγραφή και like το βίντεο. Γιατί πατήσει αυτό που έχω στο εδώ στο Mobile Legends. Μιχαήλ, 1992. Έχω και πολλά βίντεο με πρόσωπα. Μας σε ένα πρόσωπο συμμετέχει και ο φίλος μου από εδώ κάτω. Εσύ ρε, πήγα να το πιάσω. Περίμενε, θα μπω. Τι το έκλεισε. Όπα, φλίκερ. Ναι, εγώ. Όχι ρε. Έλα ρε φίλε τώρα. Πλάκα μου κάνει. Άσε και σε μένα κάνα kill. Έστω και ένα. Παιδιά. Ναι, παιδιά. Ναι. Έπρεπε λίγο να μιλήσω με ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Παιδιά, όπως βλέπετε, θα ξαναπώ ότι παίζω με έναν τέλειο παίχτη που λέγεται Γουζάο. Είναι από τους καλύτερους παίχτες. Όχι, στολό ζήλια. Παιδιά, να σωθώ πρέπει. Όχι. Α, ναι, εγώ φεύγω. Γεια σας. Μπάτι. Πατήστε με, δεν γίνεται. No. Και εμένα μου πήρε πώς. Όχι, να μην κάνει παράδοση. Να πάρεις μικρό MVP. Αλλιώς δεν θα πάρεις. Εγώ. Ναι. Δεν θα πάρεις. Περίμενε. Δεν είναι εύκολο. Είπες κάτι. Πάρτε το ρε βλάκα. Ναι, σε ζήτω. Εντάξει, πάρα πολύ. Τρίβλη κάτι ήταν. Άντε γεια. Καλά ρε.
Όπα, παιδιά. It would take an army to stop Ωρε βλάκα, ο Γουζάο είναι βλάκα. Ο Γουζάο. Ναι. Έχω 2-4. Ναι. Εσύ 7-5. Και σε περνάω. Το άλλο είναι, sorry πολύ. Το τελευταίος είμαι. Έχει ένα 5 ρε. Δεν είναι σωστό, πρέπει να δεις όλοι τι σκορ έχουν και μετά το λες έτσι, σε περνάω σε αυτής. Αυτά. Δεν τα λες. Ρε φίλε, δεν αντέχω άλλο τόσο σκορ. Heroes never fade! Τι χάρη. Αν δεν είδα το πειρακή. It would take an army to stop me. Δεν μπαίνω μερική ζωή. Παιδιά, κοιτάξτε, άμα δούμε αυτό. Όχι, δεν πρόλαβα. Only the fearless heart can soar to the heavens. Περίμενα, άμα πιάσω κάποιον αυτό. Περίμενα, θα είμαι εδώ πέρα. Άντε, γεια! It would take an army to stop me. Έλα, πάρ' τον τρε, βλάκα! Πήρα kill. Ρε φίλε, για τον πιεσάρι. Έτσι και χαγιαμπούσα όλα αυτά. Πάτε σε παρακαλώ, ναι, δεν μπορούμε. Πάτα ναι. Your whole body is a weak spot. Εγώ θέλω να μην τελειώσω. Γιατί θέλω άλλα 100 για να πάω. Δεν παράδειξα. Γιατί είναι καλύτερο. Your impudence will not. Θα το δεις τα πίσω. Ναι, εγώ θα πεθάνω εδώ. Θα προσπαθήσω να το βγάλω από εκεί. Γεια σας! Την έβγαλα και μακριά από σένα. Εδώ με πρόσβαλε. Ναι, εγώ με τέτοια ζωή. Αυτό το πληρώνω. Ουε! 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 Άντε γεια. Πάρε τη ζωή μου. Μπα, δεν μ' άρεσε. Μην κάνεις παράδοση. Τώρα φίλε τελευταίος. Και με περνάει ο Alucard. Με περνάει στα kills. Δεν είναι σωστή η βαθμολογία. Τα πήρα στο κρανίο αλήθεια. Βλέπεις τι κάνει. Your impudence will not be tolerated. Heroes never fade. Only the fearless heart can soar to the heavens. Ναι, ευχαριστώ που αφήνεις να ψοφάω, χαγεμπούσα. Γιατί να μην κυνηγάμε άλλους. Έλα. Your impudence will not be tolerated. Ουε, γεια σας. Ξένα παίζει χαγεμπούσα. Πρέπει να πάρω τις 2 φίλες. Παιδιά είναι πάρα πολύ νούμπιδες. Εγώ εντάξει. Όχι εσύ δεν είσαι καλά είσαι. Καλά είναι, ναι, αυτό έχουμε καλά. Τον περνάς στα kills και σε όλα τον περνάς ρε τον Bane, αλλά σε περνάει. Χαλιαμπούσα. Τον Bane. Έτσι δεν με περνάει Μπέιν. Τον περνάει ο Bane. Τον νικάω, Ζαμπαλία, τον νικάω, τι λες. Ναι όμως κοίτα σε περνάει στη βαθμολογία του λέω. Stop me. Ναι. Only the fearless heart can soar to the heavens. Heroes never fail. You have slain an enemy. Double kill. Body is a weak spot. Ναι, επιτέλους. Full tower. Full tower. Tower. Θέλω αναδυώσεις. Not be tolerated. Attack. Θα πάρουμε τα towers. Attack.
Για να τους περάσουμε. Να τα έρχονται. Γάμο το όλο ήρθαν όλοι. Αν μπορέσω κι εγώ μέσα έχω και φλίκερ. Περίμενε. Έλα, θα δω τι μπορώ να κάνω. Ουι! Θέλω να το βαρέσουμε. Και φλίκερ. Killing spree. Έλα, μπορεί! Δεν μπορώ. Για να δω πόση live είμαι, βλάκα. Γάμο το. Δεν ξέρω. Γίνεται να πουλήσεις item. Ναι. Καλά, εντάξει, good game. Our base is under attack. Μπορεί και όχι. Να συνεχίσει. Έλα, Μπέιν, Μπέιν, σε παρακαλώ, πάτα ulti, Μπέιν. Έχει. Έχω 8. Ω, το ανέβασα το σκορ. 6. Βλάκα. Σε περνάς τα λεφτά και λίγο ακόμα για να σε περάσω. Όχι λίγο, αρκετά. Kill. Πού είναι? Πήγε. Ελάτε εδώ ρε, να τους πάρουμε, να πούμε. Όλοι χέστες είστε. Τον έφερα, άντε, μην πείτε το στάθετε τώρα. You have slain an enemy. Τι άλλα σύζετε θέλεις? Εντάξει, τώρα το εγώ πεθαίνω. Τι το νομίζω. Εγώ. Your whole body is a weak spot. Το πήρε. You have been slain. Πήρα το kill, το πήρα το άλλο. Ατάκ! Ατάκ, όχι, ατάκ! Θα πάρει MVP. Δεν θα πάω. Μην το πάρω χαλιαμπούσα, please. Δεν θα πάει σε MVP. Τι όμως έβαλες? Όχι, είσαι έστω. Επιτεθείτε στο tower! Έλα ρε λουμπόσκυλα τώρα, αφού βάζετε μία άλλη. Killing Κοίτα πως spree. μαλάκα μου. Το tower λέμε από τους διάολους του μόνο. Destroyed a Μπράβο ρε Μπέιν! Επιτέλους το πρώτο tower. Σε πόσο δευτερόλεπτα το γεννήσει? 3, 2, 1. Γεννήθηκε. Όχι, τι έχω. It would take an army to Ναι, άντε stop θα me. έχεις. Μην για αυτό το Your impudence will not be tolerated. Έλα, τους έχουμε. Heroes never fade! It would take an army to stop me. Μιχάλη. Glorious. You have slain an enemy. Ναι. Είχα το redemption. Your impudence will not be tolerated. You have slain Oh an my enemy. god, πόσο έμεινα. Πατήστε νέα από MVP. Πάρτε ένα έχω παρακαλώ. Άι, τι κύριε Λέξον με MVP. Μικρό MVP, όχι μεγάλο. Είναι. Το ίδιο είναι πάλι το μεγάλο. Ναι. Όλα σου και για το μεγαλύτερο, αλλά δεν έχουμε τέτοιο. Παιδιά. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Γεια σας παιδιά.